Και φαντάζεσαι τώρα να μην το κάνει. Θα το σβήσουμε, το μοντάρουμε. Θα το κάνουμε άλλο. Βάλτε τραγούδια από πίσω να το στείλετε. Έγινα. Μαύρισε κατευθείαν. Ναι, ναι. Α, οπότε δεν Καλή. είναι. Ναι. Καλή. Κάνε τις κινήσεις ότι δεν μπορείς να πατήσεις τίποτα. Δεν ανοίγει από πουθενά. Ενώ αυτό ανάβουν εδώ τα λαμπάκια. Δείξτε τα μπάνια. Να ναι, τα ανάβουνε. ανάβουνε. Τίποτα. Τίποτα. Και δείξε την κίνηση ότι βγάζει μπαταρία αναγκαστικά. Κάτσε. That's the problem. The screen Became black. became black. Every time Call. I call, Εδώ τι κάνει. Ακόμα καλή. Ενώ έχω βγάλει την μπαταρία. εντάξει. This is the problem. Αυτό το είδαμε. And this is who we saw.